από βινίλιο. Ναι. Θα σηκώνω το δίσκο. Ξένους. Και εσύ, δεν ξέρω αν έχει και ελληνικούς. Και θα μου λέτε έστω και τυχαία σε ποιο συγκρότημα, σε ποιον τραγουδιστή ανήκει το κάθε βινίλιο. Αν κάνεις λάθος, τον πόντο τον παίρνει ο Νίκος. Κάνε λάθος πολύ. Εντάξει. Αν πάρεις λάθος, δεν ξέρω. Pink Floyd, παρακαλώ. Ποιο Floyd είναι αυτό? Συγγνώμη. Ποιο Floyd είναι αυτό, Αλλά πες μου γρήγορα 3 τραγούδια των Pink Floyd. Μαγκούμα, όχι. One of these days. Γρηγόρη. A Pillow of Wits και το Fearless. Τα κατάφερα. Μάλλον θέλει μόνο να κερδίζει και γι' αυτό δεν τα πάει καλά. 0-0. Όχι, όχι. Άμα βρείτε. Άμα δεν βρείτε, δεν πειράζει. Ωραία, σωστά. Rolling Stones. 1-0 για τον Δημήτρη Σταράβα, παρακαλώ. Πρόλαβε. Ορίστε. Ωραίο εξώφυλλο, ρε φίλε, έτσι, με το φερμάρ εδώ, Πολύ ωραία δουλειά. Και με τη γλώσσα ήταν. Πολύ ωραία και με τη γλώσσα. Συμφωνώ. Χου. 2-0 Δημήτρης Σταρόβας. Κάνε λάθος να κερδίσει ο Μαστοράκης, λέγεται το παιχνίδι. Είναι πολύ καλός αυτός. Είναι καλύτερα να κερδίσει από τα λάθη του άλλου. Παρά αυτό. Θα σου πω, Νίκο, θες να κάνω ότι δεν ξέρω? Όχι, ρε φίλε, κάνε το άμα μπορείς, ας πούμε. Εδώ πάμε. Κανονικά. Steve Miller Band. 3-0 Δημήτρης Σταρόβας, παρακαλώ. Απίστευτο. Απίστευτο, ρε φίλε. Είναι άδικο γιατί είναι της γενιάς μου. Έπρεπε να πάτε μια δεκαετία. Τι λέτε, μωρέ, τώρα, γιατί ο Νίκος δεν ξέρει αυτά τα τραγούδια τώρα. Όλα τα τραγούδια τα ξέρει. Εδώ θα καταλάβεις γιατί δεν τα ξέρω. Γιατί? Δεν ξέρω τα τραγούδια, τα συγκροτήματα. Δεν ξέρω τα εξώφυλλα. Τα εξώφυλλα. Αυτό. Zeppelin. Zeppelin, κυρίες και κύριοι, χειροκρότημα. Τελικά έπρεπε να παίξω μόνο με το Σταρόβα, γιατί τον αδικούμε τον Νίκο τώρα εδώ. Τι σημαίνει Led Zeppelin, ξέρεις? Είναι το αερόστατο. Led μολύβι. Μολύβος, ναι. Μάλιστα. Αυτό πρέπει να το ξέρεις οπωσδήποτε. Πω, τα νιάτα μου, τι μου θύμισες τώρα. Έκανε κοιλιά. Κάνε κανένα λάθος, ρε φίλε, για να πάρει πόντο. Κάνσας. Queen, παρακαλώ, και είναι ο ένας πόντος που παίρνει μόλις τώρα ο Νίκος. Δεν το δέχομαι. Αυτό δεν το ξέρει ο Νίκος οπωσδήποτε. Εγώ τους Beatles από πού να τους ξέρω. Χειροκρότημα, Νίκος Μασταράκης. Ο δεύτερος πόντος. Λυπάμαι, ναι, αλλά θα μπορούσα να σου πω ότι ναι, τουλάχιστον για την ελληνική πραγματικότητα, ναι, γιατί υπάρχουν πολλοί ξένοι που διεκδικούν πολύ μεγαλύτερες δάφνες, δεν νομίζω ότι υπάρχει άλλος Έλληνας που να είχε τη σχέση που έχω εγώ με τους Beatles και με τον John Lennon. Να σου πω, μια φωτογραφία που έχω μέσα στο γραφείο μου, που είναι οι Beatles με έναν που παίζει κλαρίνο και με μια κιθάρα. Νομίζω στην Αράχοβα. Ναι. Τι κάνανε οι Beatles στην Αράχοβα? Οι Beatles ήταν απαγορευμένοι από τη Χούντα, όπως ήταν απαγορευμένοι και οι Rolling Stones, και όσοι είχαν μακριά μαλλιά και λοιπά, ξέρεις, ναι, αυστηρά λογοκρινόμενοι. Ο Magic Alex, Γιάννης Αλέξης Μάρδας, που δούλευε με τους Beatles εκείνο τον καιρό, ήθελε να τους φέρει στην Ελλάδα. Πήγε λοιπόν μέσω των στρατιωτικών του διασυνδέσεων στον Πατακό και του είπε ότι οι Beatles, που δεν τους θέλετε εδώ, θέλουν να έρθουν στην Ελλάδα να αγοράσουν ένα νησί και να το κάνουν πρωτεύουσα των Beatles. Θα βάλουν όλη τους την αυτοκρατορία, θα κάνουν όλα τους τα βίντεο εκεί, όλες τις εκπομπές εκεί και θα γίνει η Ελλάδα παγκοσμίως δημοφιλής. Έτσι λοιπόν πήραν άδεια και ήρθανε οι Beatles στην Ελλάδα. Έτσι τους γνώρισα. Και στην Αράχοβα τι κάνανε? Στην Αράχοβα κάνανε περιήγηση. Πήγαν στους Δελφούς. Πήγανε στους Δελφούς, ακούσανε τοπικά όργανα. Μην ξεχνάς ότι οι Beatles ήταν μοναδικοί στο να ανταπτάρουν ethnic όργανα στη μουσική τους. Περάσανε καλά στο σκάφος επάνω, κάνανε ένα σκασμό τρέλας και φύγανε σαν κύριοι, αλλά ποτέ δεν ήρθαν να αγοράσουν το νησί και να κάνουν την πρωτεύουσα των Beatles που είχε ονειρευτεί ο πανέξυπνος Γιάννης Μάρδας. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, αυτό είναι πολύ ωραίο και για μπλούζα. King Crimson. Χειροκρότημα, παρακαλώ. Εντάξει, μα ο άνθρωπος είναι καταπληκτικός. Pink Floyd. The Wall. The Wall. Πω, μεγάλο. Μεγάλο. Έλα τα πω το. Led Zeppelin. Paul McCartney. Paul McCartney, Linda McCartney, Danny Lane. Εδώ. Alan Parsons Project είναι. Ναι, ρε φίλε, με έχεις κουφάνει, ρε φίλε, είσαι καταπληκτικός. Jack Mansione. Jack Mansione, ρε φίλε. Με έχεις τρελάνει, δηλαδή συγχαρητήρια. Jack, όχι Jack. Εδώ. Jeff Rotal. Πάμε. Και τελειώνουμε. Θα το βρω. Δεν το έχω. The Who. Ωραίος δίσκος αυτός, φίλε. Πολύ ωραίο, πολύ δυνατό. Αυτό είναι συλλογή τέτοιο. Συλλογή. Πω, δεν το φλιμπεράκι, φίλε. Είναι από το Tommy αυτό. Με τον Roger Daltrey, τον τραγουδιστή τους, ναι, έχω συνεργαστεί. Έχω κάνει ταινία μαζί του. Καλά, έχεις κάνει πάρα πολλά και θέλω να κλείσω με το τι κάνεις τώρα με τη Warner.